Η αγορά είναι γεμάτη, αγορά πλήθουσα. Ο ήλιος αργά-αργά φθάνει στο μεσουράνημά του. Κόσμος πολύ στριγυρίζει. Άλλοι χαζεύουν τις πραμάτιες των μικροπολιτών, άλλοι μπαινοβγαίνουν στα καταστήματα, άλλοι συζητούν σε ομάδες τις πολιτικές εξελίξεις και άλλοι γύρω από τον Περικλή διεκπεραιώνουν στη Θόλο στο βουλευτήριο τις υποθέσεις της πόλης. Οι περισσότεροι από τους πολίτες είναι παρόντες σε αυτή την καθημερινή γιορτή της Δημοκρατίας. Ανάμεσά τους και ο Χαρμίδης. Πολλά τα καλοκαιρινά πρωινά που με τι ευχαρίστηση, με τι χαρά μπαίνει ο ωραίος Χαρμίδης στο χασάπικο του Αιτεού ή μπροστά στους πάγκους φοινίκων εμπόρων σταματά και τις καλές της πραγμάτιες τους να αποκτήσει σκέπτεται, σε ντέφια και κοράλια και χρυμπάρια και ευαίνους και ειδονικά μυρωδικά κάθε λογής. Και λίγο παραπέρα, μπροστά στους βλοσιρούς κύθες κοντοστέκεται, αποθαυμάζοντας τη ρόμη ενός γίγαντα από την Ουβία που ο εύθυμος ο Ρόδιος ακριβά πουλάει. Ο Χαρμίδης την περιδιάβασή του συνεχίζει, αφού πρώτα αγόρασε ξηρούς καρπούς από την Αίγινα και ήπιε ένα κύπελο ζωηρό ροδίτη. Έχει λεπτά γούστα ο καλός μας ο Χαρμίδης. Κατά το ναό του Ηφαίστου τώρα τραβά, εκεί που οι σκληροί σιδεράδες αναψοκοκκινισμένοι μπροστά στο φλογερό καμίνι τους, το δύσκολο το μέταλλο τι θα σέβουν, φτιάχνοντας σπαθιά και λόγχες για της Αθήνας τη δόξα, αλλά και τσουκάλια και λογής τα τζερέδια για την κουζίνα της κυραφενερέτης. Αλλά πρέπει να βιαστεί και στο Σίμωνα του Μπαλωματή το μαγαζί γρήγορα να βρεθεί, γιατί εκεί τον δάσκαλο θα συναντήσει, τον πιο σοφό ανάμεσα σε όλους τους Αθηναίους, το Σωκράτη. Δεν θέλει ο ωραίος νέος να χάσει την απόλαυση που προσφέρει η παρέα αυτού του ήρεμου αναζητητή της γνώσης. Αυτή είναι η πόλη μας, μονολογεί ο καλός νέος. Αυτή είναι η πάντα αγαπημένη και μοναδική Αθήνα.